προηγούμενο επεισόδιο του The Button, ο Ηλίας είναι ένας επιτυχημένος επιχειρηματίας, νομίζοντας ότι ένας υπάλληλος του, ο Λάζαρος, να αμφισβητεί, δεν θα διστάσει και θα το σκοτώσει. Όταν όμως θα καταλάβει το λάθος του, θα είναι αργά, καθώς η εταιρεία του θα έχει καταστραφεί. Τότε θα ζητήσει από τον Λάζαρο να αναστηθεί και εκείνος με ένα μοναδικό τρόπο επιστρέφει στη ζωή. Ο Ηλίας έχει και έναν ξεχασμένο αδερφό, τον Γιάννη. Ο δεύτερος βρίσκεται σε δύσκολη θέση διότι έχει μπλέξει με τη μαφία που προσπαθεί να τον εξοντώσει. Σε μια προσπάθειά του για φυγή, ο Γιάννης θα ζητήσει από τον αδερφό του να πατήσει ένα μυστηριώδες κουμπί. Ο Ηλίας τον βοηθάει και τελικά ξεφεύγει. Όμως κανείς από τους δύο δεν γνωρίζει τι είναι στα αλήθεια το κουμπί και ποιος ο ρόλος του. Για να δούμε τι έχει τηλεόραση. Κύριε Βάσμανο. Τι συμβαίνει, Άθλη, Μπάρλερ? Δυστυχώς δεν σας αρέσουν καθόλου αυτά που θα σου πω. Θα μου πεις, τι θα με σκάσεις? Ναι, το κουμπί. Ποιο κουμπί? Το κόκκινο κουμπί της μεταμόρφωσης. Τι? Ενεργοποιήθηκε πριν από 2 ώρες. Πώς? Δεν είναι αλήθεια? Λυπάμαι πολύ. Δηλαδή? Η γη σας ρίξουν σε πολύ μεγάλο κίνδυνο. Μπορεί να είναι νεκρή από λεπτό σε λεπτό. Λίστο! Πρωί. Τι πρέπει να κάνω τώρα? Πρέπει να πάρω το Γιάννη τηλέφωνο. Ναι. Έλα, στο σπίτι μου. Έλα Γιάννη. Πρέπει να μιλήσουμε από κοντά. Ναι, ξέρεις για το θέμα μιλάω. Αλλά πες μου, γιατί δεν σ' ακούω καλά, τι έχεις? Έγινε τίποτα? Ναι. Όχι, καλά είμαι, δεν υπάρχει κάποιο λόγο να... Μόνο που...
Να. Χάθηκε ο γάτος. Χάθηκε, δεν ξέρω τι να σου πω, χάθηκε. Ή μου τα λες αυτά τώρα. Δηλαδή. Δεν ξέρω. Εκεί που οδηγούσα εξαφανίστηκε. Μάλλον το κουμπί. Ναι. Πρέπει να έχει χαλάσει. Ξέρεις πολύ καλά ότι είχαμε να το χρησιμοποιήσουμε πάνω από 10 χρόνια. Μπορεί να έχει προκληθεί κάποια βλάβη. Καλά. Αυτά θα μου τα πεις σε λίγο, ξέρεις, έτσι στο γνωστό μπαρ, σε κανένα δεκάλεπτο. Ναι. Εντάξει. Άντε να δούμε τώρα τι μας πει αυτός ο μαλάκας. Αυτό το παιδί μου έχει καταστρέψει τη ζωή. Πρώτα χάνει το γάτο, τα χάνει όλα, τα κάνει μαντάρα. Τώρα αυτό με τον πατέρα. Πού προέκυψε αυτό με τον πατέρα? Αντί να δούμε θα μας πει στον μπαρ τώρα. Είμαι πολύ περίεργος να δω. Είναι και το κλασικό σήμερα. Έπαιξε και η Μπαρτσελόνα με τη Ρεάλ. Εγώ έλεγα να παίξουμε ένα σύστημα εκεί πέρα 3-5-2 μαζί με τον Μπενζεμά και τον Ικουάιν μπροστά. Να βάλει ο Ζιλ Ντι Μαρία. Αλλά τώρα με τι κέντρο τώρα, με Τσάμπι Αλόνσο και Κεντήρα, πού να πάει τώρα μπροστά σε Τσάβι, Ινιέστα και Μπούσκετς? Τι κάνεις εκεί? Time began to burn like a startling sign that fate had finally found me, and your voice was all